Καλησπέρα, παιδιά. Ονομάζομαι Κωνσταντίνος Διαμαντίδης και σε αυτό το μέρος του μαθήματος θα κάνουμε το πιο πρακτικό από όλα κομμάτι. Θα δούμε πώς προστατεύουμε έναν υπολογιστή και κυρίως πώς προστατεύουμε τα δεδομένα μας στην πράξη. Χωρίς να χρειάζεται να είμαστε ειδικοί, χωρίς να χρειάζεται να ξέρουμε δύσκολες τεχνικές έννοιες, με καθαρές κινήσεις που μπορεί να εφαρμόσει ο καθένας. Στα προηγούμενα μέρη είδατε τι είναι οι κίνδυνοι και τι είναι το κακόβουλο λογισμικό. Εγώ σήμερα θα σας δώσω έναν τρόπο σκέψης και ένα σύνολο από βασικά εργαλεία και συνήθειες. Αν τα εφαρμόσετε σταθερά, θα μειώσετε πάρα πολύ την πιθανότητα να χάσετε πράγματα τύπου εργασίες ή να χαλασούν αρχεία ή να βρεθείτε γενικότερα σε μια δύσκολη θέση. Θα ξεκινήσω με μια ερώτηση. Όταν λέω προστασία υπολογιστή, τι πιστεύετε ότι είναι πιο σημαντικό? Να έχω ένα πρόγραμμα που με προστατεύει ή να έχω σωστή συμπεριφορά όταν χρησιμοποιώ τον υπολογιστή μου? Κράτα την απάντηση στο μυαλό σου, γιατί στο τέλος θα επιστρέψουμε σε αυτό και θα δεις ότι η σωστή απάντηση είναι ο συνδυασμός αυτών των δύο. Πριν μπούμε σε εργαλεία, θα κάνουμε μία πολύ μικρή άσκηση σκέψης. Θέλω να φανταστείτε ότι έχετε έναν φάκελο όπου μέσα έχει όλα όσα έχετε κάνει για ένα τρίμηνο. Εργασίες, παρουσιάσεις, όπως και σημειώσεις. Και σήμερα, το απόγευμα, πρέπει να παραδώσετε κάτι. Αν αυτός ο φάκελος χαθεί είτε αλλοιωθεί, ποιο θα είναι το πρώτο συναίσθημα? Άγχος, θυμός, πανικός? Σας το λέω αυτό γιατί η προστασία δεν είναι απλά τεχνικό κομμάτι. Είναι μάθημα που προστατεύει τον χώρο, όπως και την προσπάθειά μας. Τώρα πάμε στο πρώτο εργαλείο που όλοι έχετε ακούσει. Το antivirus. Αντιοικό πρόγραμμα στα ελληνικά. Θέλω να το πούμε με μια πολύ απλή αναλογία. Φανταστείτε ότι ο υπολογιστής είναι ένα σχολείο και το antivirus είναι ο φύλακας στην είσοδο και ταυτόχρονα είναι και ένας επιθεωρητής που κάνει ελέγχους μέσα στο σχολείο. Δεν μπορεί να εγγυηθεί ότι δεν θα περάσει ποτέ κανείς που δεν πρέπει, αλλά μπορεί να μειώσει πάρα πολύ τις πιθανότητες και να εντοπίσει προβλήματα νωρίτερα. Το antivirus στην πράξη κάνει δύο βασικά πράγματα. Πρώτον, παρακολουθεί σε πραγματικό χρόνο τι τρέχει στον υπολογιστή και προσπαθεί να αντιμετωπίσει ύποπτη συμπεριφορά. Δεύτερον, μπορεί να κάνει έλεγχο σε αρχεία και φακέλους όταν το ζητήσουμε. Σαν να κάνουμε έναν έλεγχο τάξης για να δούμε αν όλα είναι όπως πρέπει. Τώρα θέλω να προσέξετε μία λεπτομέρεια που πολλοί δεν καταλαβαίνουν. Ένα antivirus δεν είναι χρήσιμο μόνο επειδή υπάρχει, είναι χρήσιμο επειδή ενημερώνεται. Και τι το λέω αυτό? Γιατί τα κακόβουλα προγράμματα αλλάζουν. Άρα το antivirus χρειάζεται νέες πληροφορίες για να τα αναγνωρίζει, σαν να αλλάζουν οι τρόποι μιας απάτης και εσύ πρέπει να μαθαίνεις τα νέα κόλπα και να μην πέφτεις θύμα. Αν το antivirus δεν ενημερώνεται, είναι σαν να έχεις φύλακα που έχει πολύ παλιές φωτογραφίες και δεν μπορεί να αναγνωρίσει τα καινούργια προβλήματα. Τώρα πάμε σε μια κλασική παρεξήγηση. Πολλοί πιστεύουν ότι αν έχεις antivirus, μπορείς να πατάς οπουδήποτε. Όμως το antivirus δεν αντικαθιστά την κρίση, μπορεί να σε βοηθήσει μόνο. Όχι να σκεφτεί αντί για εσένα. Και αυτό είναι κάτι που θα το συνδέσουμε στο τέλος με αυτή την ασφαλή συμπεριφορά χρήστη. Τώρα θέλω να μιλήσουμε για το δεύτερο τεράστιο κομμάτι προστασίας, τις ενημερώσεις ή αλλιώς τα updates. Αυτό είναι ίσως το πιο υποτιμημένο μέτρο ασφαλείας, γιατί οι περισσότεροι βαριούνται τις ενημερώσεις, λένε αργεί ή με ενοχλεί, είτε θα το κάνω μετά και τελικά δεν το κάνουν ποτέ. Οι ενημερώσεις είναι σαν να κλείνεις τρύπες. Φανταστείτε ένα σπίτι που έχει ένα παράθυρο που δεν κλείνει καλά. Αν το αφήσεις έτσι, κάποια στιγμή θα μπει κρύο ή θα μπει νερό ή στη χειρότερη των περιπτώσεων θα μπει κάποιος. Όταν το φτιάξεις, κλείνεις το άνοιγμα. Στον υπολογιστή ενημερώσεις κλείνουν αδυναμίες στο λειτουργικό ή στα προγράμματα. Και αυτές οι αδυναμίες είναι κάτι που τα κακόβουλα προγράμματα προσπαθούν να εκμεταλλευτούν. Θέλω εδώ να ξεχωρίσουμε δύο πράγματα. Άλλο ενημέρωση ασφαλείας και άλλο απλή αλλαγή εμφάνισης, οι νέες λειτουργίες.
Οι ενημερώσεις ασφαλείας είναι αυτές που κλείνουν προβλήματα που μπορεί να οδηγήσουν σε κίνδυνο. Γι' αυτό και τις στέλνουμε όσο πιο γρήγορα γίνεται. Γρήγορη ερώτηση. Ποιοι από εσάς πατάτε αναβολή στις ενημερώσεις και γιατί? Είναι επειδή φοβάστε ότι θα χαλάσει κάτι, γιατί βαριέστε ή είναι διότι σας κόβει τη δουλειά? Η λόγη είναι λογική, αλλά εδώ είναι το συμπέρασμα. Αν αφήνεις τις ενημερώσεις, για πάντα μετά ουσιαστικά αφήνεις την πόρτα μισάνοιχτη. Άρα μια καλή πρακτική είναι να διαλέξεις μια στιγμή μες στην εβδομάδα που θα κάνεις τις ενημερώσεις. Σκέψου το σαν ραντεβού. Όχι όταν βιάζεσαι, όχι πάνω σε μια εργασία, αλλά σε χρόνο που έχεις το περιθώριο, στο free time σου. Τώρα πάμε στο τρίτο εργαλείο, το οποίο είναι το firewall, τείχος προστασίας. Θέλω να το πω όσο πιο απλά γίνεται. Το firewall είναι σαν το θυρωρό σε μια πολυκατοικία, δεν αφήνει όποιον θέλει να μπει και προσπαθεί να ελέγχει ποιος μπαίνει και ποιος βγαίνει. Στον υπολογιστή, αυτό σημαίνει ότι το firewall ελέγχει την επικοινωνία του υπολογιστή με το δίκτυο, όπως και το διαδίκτυο. Και μπορεί να μπλοκάρει πράγματα που δεν μπορεί να περάσουν. Το firewall, όμως, δεν είναι μαγικό και δεν είναι κάτι που το βλέπεις να δουλεύει κάθε λεπτό. Δουλεύει σιωπηλά και είναι σημαντικό να το έχουμε ενεργό. Ειδικά όταν ο υπολογιστής συνδέεται σε δίκτυα που δεν ελέγχουμε, για παράδειγμα σε δημόσια δίκτυα ή σε δίκτυα με πολλούς χρήστες. Αυτή τη στιγμή θα κάνουμε μία δραστηριότητα κατανόησης. Φανταστείτε ότι ο υπολογιστής σας είναι ένα σπίτι. Οι θύρες επικοινωνίας είναι σαν πόρτες και παράθυρα. Δεν θέλεις να είναι όλα ανοιχτά, θέλεις κάποια στιγμή να είναι κλειστά. Και κάποια να ανοίγουν μόνο όταν τα χρειάζεσαι. Αυτό ακριβώς κάνει το firewall. Εδώ πέρα έφτασε η στιγμή για να σας δώσω ένα σενάριο και να το αναλύσετε. Είσαι σε ένα καφέ, συνδέεσαι σε ένα δημόσιο δίκτυο, και ο υπολογιστής σου αρχίζει να δέχεται αιτήματα ή να επικοινωνεί με πράγματα που δεν γνωρίζεις. Το firewall, σε αυτή την περίπτωση, είναι ένα βασικό φίλτρο. Δεν χρειάζεται να ξέρεις τεχνικούς όρους, αρκεί να καταλαβαίνεις ότι το δημόσιο δίκτυο είναι σαν να μιλάς σε χώρο με πολύ κόσμο, άρα θέλει φίλτρο και προσοχή. Λοιπόν, και τώρα πάμε στο πιο σημαντικό κομμάτι απ' όλα, το οποίο είναι τα αντίγραφα ασφαλείας, ή αλλιώς backup. Αν μου έλεγες ότι πρέπει να διαλέξω μόνο ένα μέτρο ασφαλείας και όλα τα άλλα να τα χάσω, πολύ πιθανό να διάλεγα αυτό. Γιατί? Γιατί ό,τι και να γίνει, ακόμα και αν γίνει λάθος, κάποια βλάβη ή ακόμα και μου γίνει επίθεση, ένα καλό αντίγραφο ασφαλείας μπορεί να με σώσει από το χειρότερο, την οριστική απώλεια του αρχείου. Και τώρα σας ακούω να ρωτάτε τι είναι αντίγραφο ασφαλείας. Είναι ένα δεύτερο αντίγραφο των σημαντικών σου αρχείων σε άλλο μέρος, ώστε αν χαθεί το πρώτο να υπάρχει το δεύτερο. Εδώ πέρα υπάρχει το κλασικό λάθος, όπου κάνουμε οι περισσότεροι. Πολλοί λένε έχω backup και εννοούν ότι έχω το ίδιο αρχείο, σε άλλο φάκελο, αλλά στον ίδιο υπολογιστή. Αυτό δεν είναι πραγματικά backup, γιατί άμα χαλάσει ο υπολογιστής, χάνονται και τα δύο. Άρα η βασική ιδέα είναι ότι το αντίγραφο πρέπει να είναι σε διαφορετικό μέσο, είτε διαφορετικό χώρο. Θέλω να σας δώσω μία πολύ απλή αρχή που χρησιμοποιούν πολλοί. Η λογική 3-2-1. Αν έχεις 3 αντίγραφα συνολικά, το βασικό και 2 επιπλέον να τα έχεις σε 2 διαφορετικά μέσα. Και το ένα να είναι σε άλλο χώρο. Δεν χρειάζεται να το κάνεις τέλειο, αλλά σαν ιδέα είναι πολύ δυνατή γιατί σε προστατεύει από πολλά σενάρια. Εδώ θέλω να τονίσω κάτι κοινωνικό. Το backup δεν είναι μόνο για να μην χάσεις εργασία, είναι και να μην τσακωθείς σε μια ομαδική δουλειά. Γιατί πόσες φορές έχει γίνει το εξής. Ο ένας είχε το αρχείο, το έχασε και εν τέλει η ομάδα τρέχει. Όταν υπάρχει σωστή οργάνωση αντιγράφων, μειώνεται η ένταση στις συνεργασίες και αυξάνεται έτσι η εμπιστοσύνη. Τώρα πάμε στο κομμάτι που οι περισσότεροι υποτιμούν και είναι η καθημερινή ασφαλής χρήση. Εδώ δεν θα μιλήσουμε για τεχνικές επιθέσεις, θα μιλήσουμε για τον κανόνα. Σταματάω να σκέφτομαι και μετά πατάω. Και αυτό τι είναι? Η ασφαλής χρήση, η οποία ξεκινάει από το τι κατεβάζω και από πού το κατεβάζω. Και
γιατί το κατεβάζω. Αν κάτι μου φαίνεται πολύ καλό, για να είναι αληθινό, αν κάτι μου υπόσχεται δωρεάν, που κανονικά δεν είναι δωρεάν, αν κάτι με πιέζει να πατήσω γρήγορα, αυτό είναι ένα κόκκινο σημαίακι. Εδώ θα κάνουμε ένα παιχνίδι κρίσης. Θα σας πω μερικές καταστάσεις και θέλω να αποφασίσετε αν θα πατούσατε αμέσως ή αν θα σταματούσατε να σκεφτείτε. Δεν θα το κάνουμε σαν λίστα, θα το κάνουμε σαν μικρές ιστορίες. Λοιπόν, ιστορία πρώτη. Βλέπεις ένα παράθυρο που λέει ο υπολογιστής σου, έχει πρόβλημα, πάτα εδώ. Αυτό προσπαθεί να σε φοβήσει. Άρα εδώ η σωστή κίνηση είναι να μην βιαστείς. Να μην πατήσεις από πανικό. Ιστορία δεύτερη. Κατεβάζεις ένα πρόγραμμα και στην εγκατάσταση πατάς συνέχεια επόμενο χωρίς να διαβάσεις. Εδώ το ρίσκο είναι ότι μπορεί να μπει κάτι επιπλέον που δεν το ήθελες. Άρα η ασφαλής χρήση είναι να διαβάζεις τι αποδέχεσαι. Ώρα να συνδυάσουμε όλα τα παραπάνω σε έναν ενιαίο τρόπο σκέψης. Πρώτα φροντίζω να είναι ενημερωμένος ο υπολογιστής μου, με ενημερώσεις στο λειτουργικό και στα προγράμματα. Μετά έχω ενεργό το firewall, έπειτα έχω antivirus, το οποίο ενημερώνεται, και τέλος έχω αντίγραφα ασφαλείας. Και πάνω απ' όλα, καλή κρίση στο που πατάω. Βλέπετε ότι δεν είναι ένα πράγμα, είναι σύστημα. Και το σύστημα δουλεύει καλύτερα από όλα, όταν όλα συνεργάζονται. Τώρα θα κάνουμε μια μεγάλη δραστηριότητα ανακεφαλαίωσης. Και θα σας βοηθήσει έτσι να θυμάστε αυτά τα οποία έχουμε μιλήσει. Θα σας δώσω ένα σενάριο και θα το αναλύσετε από την πλευρά χρήστη που προστατεύεται. Το σενάριο πρώτο είναι ένας μαθητής ετοιμάζει εργασία για αύριο. Κατεβάζει ένα αρχείο το οποίο φαίνεται χρήσιμο. Ο υπολογιστής αρχίζει να συμπεριφέρεται περίεργα και εκείνος αγχώνεται γιατί έχει προθεσμία. Δεν θέλω να μου πείτε τεχνικά πώς θα καθαρίσει τον υπολογιστή. Θέλω να μου πείτε κάποια από τα μέτρα που μάθαμε σήμερα, τα οποία θα τον είχαν βοηθήσει πριν φτάσει εκεί. Και ποιο θα ήταν το πιο σωστό πράγμα που θα έκανε όταν είδε ότι κάτι δεν πάει καλά. Με έμφαση την ψυχραιμία και τη σωστή απόφαση. Σας δίνω 1-2 λεπτάκια, σκεφτείτε το. Λοιπόν, επιστρέφουμε. Εδώ το μεγάλο μήνυμα είναι ότι η προστασία είναι πρόληψη και οργάνωση, όχι πανικό στην τελευταία στιγμή. Και το δεύτερο μήνυμα είναι ότι το πιο σημαντικό, το πιο πολύτιμο πράγμα που προστατεύει είναι ο χρόνος σου. Τώρα θα κάνουμε επίσης ένα μικρό τεστάκι κατανόησης για να κλείσουμε και θα κάνω ερωτήσεις στις οποίες θα δίνω λίγο χρόνο. Δεν χρειάζεται να μιλήσετε δυνατά, αρκεί να απαντήσετε στο μυαλό σας ή να τα σημειώσετε. Αν ένα antivirus δεν ενημερώνεται, ποιο πρόβλημα δημιουργείται? Η απάντηση εδώ πέρα είναι ότι δεν αναγνωρίζει εύκολα νέες απειλές και έτσι μένει πίσω. Η δεύτερη ερώτηση είναι γιατί οι ενημερώσεις είναι σημαντικές για την ασφάλεια. Η απάντηση εδώ πέρα είναι ότι κλείνουν αδυναμίες στο πρόγραμμα όπως και στο λειτουργικό. Τώρα, τι κάνει σε γενικές γραμμές το firewall? Η απάντησή μας είναι ότι ελέγχει την επικοινωνία με το δίκτυο και μπορεί να μπλοκάρει ανεπιθύμητες συνδέσεις. Τι είναι το backup? Η απάντηση είναι δεύτερο αντίγραφο σε διαφορετικό μέσο ή χώρο, όχι απλώς άλλο φάκελο, αλλά στον ίδιο υπολογιστή. Και τέλος, η πιο σημαντική ερώτηση, αν είχες όλα τα εργαλεία, αλλά μηδενική προσοχή όταν πατάς συνδέσμους και ανοίγεις αρχεία τα οποία δεν ήσουν σίγουρος. Και τώρα, η πιο σημαντική ερώτηση. Αν είχες όλα τα αρχεία, αλλά μηδενική προσοχή όταν πατάς συνδέσμους και ανοίγεις αρχεία, θα ήσουν ασφαλής? Η απάντηση προφανώς είναι όχι. Και αυτό μας φέρνει στην πρώτη ερώτηση που σας έκανα στην αρχή. Η προστασία είναι συνδυασμός εργαλείων και συμπεριφοράς. Τέλος,
θέλω να μου γράψετε μία παράγραφο σαν προσωπική υπόσχεση. Να ξεκινάει με τη φράση «Από σήμερα θα προσέχω» και να γράψετε 2 πράγματα που πιστεύετε ότι μπορείτε να εφαρμόσετε πραγματικά στην καθημερινότητά σας. Όχι ιδανικά πράγματα, που όντως μπορείτε. Σας δίνω 1-2 λεπτάκια. Τέλεια. Τώρα θα κλείσω με μία τελευταία σκέψη. Η τεχνολογία δεν είναι εχθρός, αλλά χρειάζεται υπευθυνότητα. Και η υπευθυνότητα φαίνεται σε μικρές κινήσεις. Να ενημερώνω, να ελέγχω, να κάνω αντίγραφα, να μην βιάζομαι να πατήσω. Αν το κάνετε αυτό, έχετε ήδη το μεγάλο βήμα προς την ασφάλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας.